Στην καρδιά του Αιγαίου, ένα νησί διαφορετικό από όλα τα άλλα, η Ικαρία, σας προσκαλεί να ζήσετε αξέχαστες εμπειρίες. Γεμάτη αρώματα και μοναδικές γεύσεις, η Ικαρία θα σας συναρπάσει. Καθίστε σε μία από τις πολλές ταβέρνες ή μαγειριά που υπάρχουν στο νησί και ανακαλύψτε ένα γαστρονομικό παράδεισο στην καρδιά του Αιγαίου. Στο νησί της χαλάρωσης και της μακροζωίας, τα γεύματα κρατούν με τις ώρες. Αποτελούνται από αγνά τοπικά προϊόντα, φρέσκα ψάρια, κρεατικά και φυσικά από τον πολυβραβευμένο καριώτικο ίνο, που παράγεται από τις ποικιλίες Φωκιανό και Μπεγλέρι. Απαραίτητα, δοκιμάστε το κατσικίσιο τυρί καθούρα, το νοστιμότατο κρέας των αγριοκάτσικων, που οι ντόπιοι το λένε ρασκά, αλλά και τα καΐσια, που είναι μια ποικιλία βερίκοκου. Θα είναι μεγάλη γευστική παράληψη αν δεν δοκιμάσετε το υπέροχο ντόπιο μέλι, το λάδι που παράγεται στο νησί, αλλά και τα γλυκά του κουταλιού και κυρίως το τριαντάφυλλο. Ολοκληρώστε το γεύμα σας με κάποιο από τα ροφήματα από βότανα που μαζεύουν οι ντόπιοι. Χάρη σε αυτή τη διατροφή, αλλά κυρίως με το ικαριώτικο νερό που είναι πλούσιο σε μεταλλικά στοιχεία, αλλά και στο χαλαρό τρόπο ζωής, οι Ικαριώτες κατέχουν μία από τις πρώτες θέσεις μακροζωίας ανάμεσα σε όλους τους λαούς της Ευρώπης. Μαζί με τη Σαρδινία και την Οκινάβα της Ιαπωνίας, ανήκει στις μπλε περιοχές, με τα μεγαλύτερα ποσοστά υπερήλικων στον κόσμο. Η Ικαρία, μοναδική και ξεχωριστή, σας περιμένει στην άκρη του Αιγαίου. Ένας προορισμός γεμάτος εκπλήξεις όλες τις εποχές του χρόνου. Η Ικαρία, ένας μύθος στο Αιγαίο.